Γιατί δεν μπορώ να κλείσω όλη τη νύχτα τις εξάψεις. Ας πάρω τα πράσινα χάπια, μπορεί να με βοηθήσουν. Ορίστε κατάσταση. Άρε πατέρα, ποιος να μου το έλεγε πως εγώ, η κόρη του Γεώργιου Φραντζή, θα καταντούσα έτσι. Δεν φτάνει που παντρεύτηκα αυτό το κατωτέρας τάξεως σταγάρι. Δεν φτάνει που έχει κάνει το γιο του χειρότερο τα μούτρα του. Τώρα, χρωστάμε κιόλας. Εγώ έπρεπε να ζω μια ζωή μέσα στην πολυτέλεια. Να με λούζουν, να με πλένουν, να με στολίζουν και να με περιποιούνται οι υπηρέτριες. Και το βράδυ να έρχεται ο γης στο κρεβάτι μου και να κάνουμε τρελίτσες. Ανταυτού, ο κύριος μου κοιμάται με τα υπόλοιπα ζώα και καλά κάνει δηλαδή ο σχημομούρης. Και τις υπηρέτριες τις διώξαμε. Γιατί? Για να πληρώσουμε τους τοκομίσους του κανακάρι μου. Αν αυτός ο ξεπεσμός συνεχιστεί, με βλέπω ετέρα β' διαλογής. Τα νεύρα μου κρόσια. Δεν θα παίξει επιτέλους. Εδώ εμείς καταπονόμαστε και αυτός ο
τι να σου πω. Τι να σου πω. Ξεχάσατε να το ποτίσετε. Πάτε καλά ρε άχρηστη. Απορώ γιατί σας κρατάω γρήγορα στο στάβλο. Ρε, στο στάβλο θα καταργήσουμε εμείς να καθαρίζουμε κοπριές, έτσι σκατά που θα έκανες. Το λέω, θα μας κάνουν κατάσχεση στο κρέτος. Τι έγινε ρε στρέψη. Πάλι δεν πήρες τα φαρμακιάκια σου. Ορίστε. Αποκαλεί στρέψη τον πατέρα. Μπορεί άμα του στρέψω καμία, τότε θα καταλάβει την αγωνία μου. Και να φανταστείς, όταν κάναμε αγόρι με τη γυναίκα μου, τσακωνόμασταν για το όνομα. Ή, άντε με το γιο της, την αγκαλιά της. Όταν λέγανε εσείς, θα είσαι ένας τούκλος. Θα φοράς μόνο Dolce Gabbana και θα τρέχεις στην παραλιακή με πολλά άλογα. Και εγώ του έλεγα, τόσο είμαστε. Ξέρει μόνο από γύρια και από πρόβατα. Και κάναμε μεγάλη περιουσία μετά. Είδα να κρατήσεις τον γιο σου και να το αυξήσει. Για να είναι ο τραπεζικός σου λογαριασμός με φράγκα γεμάτο και η Φεράρι σου με κομμενιάκια. Τελικά ακολούθησε τις συμβουλές της μάνας του. Ακόμα θα είναι ξυπασμένη και πάει το γιο μου, αλλά το σκόρπισε. Και τώρα που τελείωσε ο γιος μου, πήξαμε στα δανεικά δεκαήμερο το δεκαήμερο. Οι τόκοι τρέχουν πιο γρήγορα και από τα άλλα του φίλου του. Δεν έχουν χαθεί όμως όλα. Κάτι πρέπει να κάνω. Και εμένα με έχετε στρεφιάδι. Και όλα στο τέλος τα στρέφω εκεί που πρέπει. Ας το πάρουμε το μαλακό. Φίλιππε, Φιλιππάκη, γέρου. Τι έγινε. Δώσε μου το χέρι σου, περίπου και πες, μ' αγαπάς. Άσε μας μετά την πρωί-πρωί μας τα έχεις πήξει ή τσουρέκια. Έλα, που ξέρεις πως αγαπάω. Καλά, Να χαλαρώσω, αγόρι μου. Σου λέω, θα μας κάνουν κατάσχεση. Δεν μπορώ να χαλαρώσω τόσο εύκολα. Και τι θες να κάνω. Αν μ' αγαπάς με την καρδιά σου, όπως λες, θα κάνεις αυτό που πρέπει, αυτό που θα σου πω εγώ. Πες. Να γίνεις μαθητής. Τι να γίνω, αθλητής. Μαθητής, βρε μου πω. Μαθητής. Καλά, τον έχει βαρέσει στο κεφάλι. Άλλαξε τρόπο ζωής, παιδί μου. Και πήγαινε κάπου να μορφωθείς, να μάθεις κρίσιμα πράγματα. Για να μην υποφέρεις στην υπόλοιπη ζωή σου. Γιατί, πώς υποφέρεις. Γιατί, βλέπεις εκείνο το κολέγιο. Το βλέπω, τι λοιπόν. Εκεί ζουνε, έγινε ένα κολέγιο σύγχρονων σοφιστών. Ζουνε κάτι άνθρωποι που σε μαθαίνουν και σου λένε ότι ο ουρανός είναι ένας φούρνος και μας ζώνει γύρω-γύρω. Και εμείς τα κάνουμε. Σε μαθαίνουν και σου λένε και σε κάνουν άξιο να βγαίνεις, αν πληρωθούν φυσικά, να βγαίνεις τα λόγια του και δεις. Άρα ή δίκαια. Τους ξέρω εγώ αυτούς τους δίπλα. Είναι κάτι στημένοι τύποι με τις στολές τους και τις βλακώδεις θεωρίες τους. Και έχουν και μια σκύλα διευθύντρια που καθόλου δεν απορώ που δεν έχει παντρευτεί. Ο Θεός να σε φυλάει μην πέσει στο στόμα. Μην μιλάς έτσι, βρε. Μην μιλάς. Και αν σκέφτεσαι το δικό σου το μέλλον και της οικογένειάς σου, παράγει τις συμβασίες και πήγαινε να γίνεις μαθητής. Και τι να μάθω δηλαδή, πώς να γίνω το σκυλάκι της. Αυτοί βασίζονται στη θεωρία των αρχαίων σοφιστών. Ξεχωρίζουν τον ανθρώπινο λόγο σε δύο κατηγορίες, όπως λέει, στους δίκαιους και στον άνθρωπο. Και ξέρεις ποιο είναι το καλύτερο. Ο άδικος νικάει πάντα το δίκαιο. Έτσι, αν πας εσύ και μάθεις αυτόν τον άδικο λόγο, θα καταφέρουμε να μην πληρώσουμε ούτε δεκάδα σε αυτούς που χρωστάμε. Μη σου πω ότι θα μας χρωστάνε κιόλας. Δηλαδή, περίμενε. Ναι. Θα δανειζόμαστε, δεν θα πληρώνουμε Ναι. και θα μας χρωστάνε και από πάνω. Γιατί όχι. Ποτέ, δεν πας καλά. Με τι πρόσωπο να κοιτάζω εγώ μετά τον κόσμο. Τους
Σκες, εγώ δεν κάνω. Να πας εσύ. Έτσι, τότε, αφού δεν μου ακούς, να σηκωθείς να φύγεις. Τέρμα επιχορηγήσεις, τέρμα επιφές τσόρες από τη μάνα σου. Εδώ δεν θα ξαναφάς ούτε εσύ, ούτε τα άλογα σου. Αφού δεν μ' ακούς, να κρεμιστείς να φύγεις. Να φύγετε, κύριε, να πάτε αλλού. Σιγά μας απείλησες. Θα πάω στο θύατρια στο Δέα μέχρι να σου περάσει. Να κάνουμε λίγα μια βόλτα με το σκάφος. Εγώ έχω άλλη φιλοσοφία. Μα, και ποια είναι δηλαδή η φιλοσοφία σου? Ναι, κάνε τώρα τα άδεια σου, να δούμε τι θα κάνεις μετά όταν θα έρθει η ώρα και θα χρειαστείς να πληρώνεις τα κρέδια σου. Στο παρόν, πρέπει να πάω εγώ απέναντι στο κοπέλι να συναντήσω τη διεύθυνση. Να δούμε πώς θα τα κάνουμε παραπέρα. Τι να πω, τι να σε πω, αι, μάμα. Τώρα το σήμε, τώρα μην κοιτάμε τι θέλω. Πρέπει να πάω. Γιατί διστάζω. Γιατί διστάζω και δεν πάω να χτυπήσω. Δεν είναι κανείς. Δεν είναι κανείς εκεί. Καλό. Ποιος είστε, κύριε? Πρεξιάδες, οι γνωστές επιχειρήσεις εγωπροβάτων. Ένας αμόρφωτος. Γιατί κοντέψατε να γκρεμίσετε την πόρτα, τι θέλετε? Συμπάθαμε, πού να ξέρω εγώ από τρόπους, ένας χωρικός. Αλλά ήρθα στο κολέγιό σας, να φοιτήσω, να μορφωθώ. Και τι μπορείτε να καταλάβετε εσείς από τη σκέψη των σοφιστών? Ωραία, για πες μου, μία σκέψη των σοφιστών. Πάντων χρημάτων, μέτρων εστίν άνθρωπος. Των μεν όντων ως έστιν, των δε ουκ όντων ως ουκ έστιν. Και για να με καταλάβετε, κύριε, για όλα τα πράγματα, μέτρο είναι ο άνθρωπος. Για αυτά που υπάρχουν, ότι υπάρχουν, και για αυτά που δεν υπάρχουν, ότι δεν υπάρχουν. Ναι, δίκιο έχεις. Έτσι θα είναι. Την κυρία Διευθύντρια, πότε μπορώ να τη δω? Δεν υπάρχει ελεύθερη θέση για σας, κύριε. Ναι, το ασημείωτο φυσικά. Υπάρχει θέση για σας, κύριε. Όνομα? Αγαθοκλής Πρεψιάδης. Ηλικία? 167. 67, ωραία, 67. Έκανες να βρω. Επάγγελμα? Κτηνοτρόφος. Και γραμματικές γνώσεις? Γυμνασίου. Αλλά του πρώτου γυμνασίου Αθηνών βεβαίως. Την εποχή του ήταν το καλύτερο σχολείο. Τότε συμμαθαίναμε γράμματα, όπως όχι όπως σήμερα. Αλλά καλά, δεν είναι πολύ σημαντικά αυτά. Εμβόλια έκανες? Τι να το κάνω εγώ το εμβόλιο. Όλη τη μέρα με τα ζώα είναι.
Φαίνεται θα έλεγα, ίδιος είσαι. Αλλά αν δεν εμβολιαστείς, μέσα δεν μπαίνεις. Να το κάνουμε τότε, παιδάκι μου, αφού είναι απαραίτητο. Τι να κάνω. Ήτουν Πίτερ. να στρέψουμε αυτούς τους νόμους.